Έχουμε κάνει κάποιες μικρές αλλαγές. Στο κάτω κομμάτι, εκεί στη βούτα, πριν τη μεγάλη ράμπα, οι οποίες βοηθάνε πολύ στο flow εκεί. Από εδώ και κάτω έχει γίνει καινούριο. Και πιο γρήγορο και πιο παιχνιδιάρικο. Εδώ έχει γίνει ένα berm να κρατάει ωραία και να φεύγεις γρήγορα έξω. Και εδώ πίσω έχει ανοίξει. Και εδώ μπροστά έχει ανοίξει στην κατηφόρα με το off camber. Εδώ, για να έχεις φόρα και το ανηφοράκι εδώ, βγαίνει με πολύ πιο πολύ ταχύτητα. Εδώ η ράμπα ίσιοσε, φεύγεις ευθεία. Και εδώ άνοιξαν οι στροφές κι άλλο, για να μπαίνεις πιο σωστά. Εδώ πάλι έπαιγε ένα δεντράκι, για να μπαίνεις κάτω πιο γρήγορα. Εδώ το σκαλί ψιλοίσιοσε, για να μην σε κόβει. Αυτό το σημείο πάντα θέλει προσοχή. Εδώ κάποιες μικρές διαπλατύνσεις για να μπαίνεις πιο γρήγορα. Εδώ φύγανε κάτι βυζάκια που χαλάγανε το flow. Και εδώ η στροφή φτιάχτηκε, την πήρα πολύ κλειστά. Η βούτα εδώ κλασικά. Εδώ βγήκανε κάτι πέτρες που υπήρχαν. Και αμολάς εδώ πιο πολύ. Αλλά θέλει προσοχή εδώ κάτω, στη flat. Εδώ φτιαχτήκαν μικρά μπερμάκια για να στρίβεις. Εδώ φύγανε κάτι δέντρα και κάτι ρίζες που ενοχλούσαν. Και εδώ μας έχει μείνει το τελευταίο κομμάτι, να το κάνουμε πιο ίσιο. Αυτό ήταν. Ωραίο φίλε!